βαθιάς, στο Final 8 του Kevlar Max. Λοιπόν, η πρώτη αναμέτρηση σε αυτό το μεγάλο παγκόσμιο πρωτάθλημα, ο Μιχάλης Ζαμπίδης θα αντιμετωπίσει τον Πανίτσιο, τον Βρετανό, τον Ρι Μακάλιστερ. Με Μακάλιστερ με παιχνίδι μακρινής απόστασης, με καλά ήθελα κτίσματα, αλλά και εξαιρετικά direct. Θεωρείται ένα ανεκόμενο αστέρι στο χώρο του Kevlar Max. Αρκετά φιλόδοξος, αν θέλει να φτάσει στην κορυφή όπως έχει δηλώσει. Την πρόξη στην τελική φάση την πήρε το Final Elimination της Μαδρίτης και δίνοντας τα σημεία των Ιάπωνα. Να συγχαίρω, ο αγώνας ξεκινάει. Κοντρακίκ, θέλει μακρινή απόσταση ο Βρετανός, θα τον Ζαμπίδης, θέλει την κοντίνη. Εδώ έκανε ένα τζαμπ με αριστερό κροσέ, βρήκε άρα ο Μιχάλης. Λοιπόν, τι πρέπει εδώ να προσέξουν οι αθλητές? Δεν είναι μόνο να πάρουν την νίκη, πρέπει να φύγουν και αλόβητοι, να μην τραυματιστούν. Γιατί αν ο νικητής πάει στα αποδυτήρια, θα πρέπει να αναπαυθεί και μετά από περίπου 45 λεπτά να επανέλθει για τον ημιτελικό. Και το ίδιο θα γίνει για τον τελικό. Οπότε θέλουν νίκη σχεδόν ανέπειτα. Αλλά πώς γίνεται αυτό σε ένα τόσο δυνατό άθλημα, τόσο σκληρό όπως είναι το Kevlar Max? Καλό δεξιδέρεκα από τον Μακάλιστερ. Λάπτισμα στο Αβερκάνο του Μιχάλη. Ζαμπίδης. Τυπήματα του Μακάλιστερ πάνω στα γάτια. Κονατιά πάλι στην άμυνα του Ζαμπίδη. Διατηρεί μια ψηλή άμυνα ο Ζαμπίδης. Πολύ καλά κάνει. Αφήνει να δει την τακτική του Βρετανού. Κονατιά πάλι πάνω στα χέρια του Μιχάλη. Κροσέα, άπερκατ. Ξανά άπερκατ από τον Ζαμπίδη. Κίνηση πίσω. Αριστερό άπερκατ στον αέρα. Κίνηση να περάσει τύπημα μέσα από την άμυνα του Μακάλιστερ. Κονατιά, καλή άμυνα, αριστερό κροσέ. Χαμηλό λάθος στο τετρακέο του Ζαμπίδη από τον Μακάλιστερ. Τρία καλά τύπηματα από τον Βρετανό. Ο Μιχάλης είναι κάπως σφιχτός. Είναι λογικό. Είναι λογικό, παίζει μέσα στη χώρα του. Καλό δεξί κροσέ τώρα. Καλό δεξιά με αριστερό κροσέ και χαμηλό λάθημα από τον Μακάλιστερ. Πολλοί λένε ότι ο Μιχάλης Ζαμπίδης είναι ένα από τρία φοβόροι, αλλά κοίταξε να δείτε. Παίζει μες στην έδρα του μια έδρα που πολλές φορές μπορεί να σαμβώσει. Να φύγει ο πρώτος αγώνας, να φύγει ο πρώτος αγώνας. Ο Μακάλιστερ περιμένει, θα λέγαμε, καρμανιόλα με τα γόνατα. Τον περιμένει το Ζαμπίδη, καλά άπερκατ, χαμηλό λάκτισμα. Είμαστε στο τελευταίο μισό λεπτό του πρώτου γύρου. Εδώ που μπορούν να κρυφθούν και εντυπώσεις του πρώτου γύρου. Φεύγει δεξιά-αριστερά ο Μακάλιστερ. Ο Μιχάλης μόνο πάει για ένα χτύπημα. Δεν νομίζω ότι είναι το καλύτερο αυτό. Θέλει να ανοίξει τα χτυπήματα του, να δώσει τα κροσέ του. Αυτά που τον έχουν δει στο παρελθόν να ισοπεδώνει